Λοιπόν, ένα γρήγορο update, γιατί έχω μείνει πολύ πίσω με τα βιντεάκια, το ξέρω, φταίω. Αλλά τρέχουμε με τις προετοιμασίες μας για το Πανελλήνιο Συνέδριο Χημικής Μηχανικής που θα κατέβουμε όλο το group. Θα έχουμε σίγουρα updates από εκεί πέρα, το υπόσχομαι. Θα μου πεις καλά, τα υποσχέθηκες και τα προηγούμενα, τέλος πάντων, δεν πειράζει. Θα κάνουμε ό,τι μπορούμε. Αλλά έχετε ξεκλειδώσει το τρίτο έτος ειδικά που κουβαλάει την αξιολόγηση, το Hot Ones, οπότε περιμένω προτάσεις στα σχόλια για καυτερά snack που μπορώ να δοκιμάσω. Αύριο ή μεθαύριο θα βάλω και link, θα διαλέξω μια ημερομηνία, πείτε μου αν προτιμάτε Παρασκευή ή Σάββατο απογευματάκι να στριμάρουμε το event. Θα είναι κατά πάσα πιθανότητα μετά την εξεταστική, για να μην μπλέκουμε με τα διαβάσματα. Μη σας αποσπάω και από το διάβασμα, γιατί ξέρω ότι είστε πολύ συγκεντρωμένοι όταν διαβάζετε. Λοιπόν, αυτά θα ενημερώσω για τα υπόλοιπα στη συνέχεια. Γεια χαρά.